Σάβα Παναγιωτήρη. Έχω έρθει από το Ιταλικό Κολέγιο, η μητέρα μου είναι Ιταλίδα και πάντα ήθελα να πάρω μια Ιταλική κουλτούρα. Α, δηλαδή είσαι από μεικτό γάμο. Ακριβώς είμαι από μεικτό γάμο, όπως σας είπα η μητέρα μου είναι Ιταλίδα και ο πατέρας μου είναι Έλληνας. Και ο πατέρας μου πάντα ήθελε να σπουδάσω σε ένα από τα ομογενειακά σχολεία και ειδικά στην Πατριαρχική Μεγάλη Πηγαίνου Σχολή. Επίσης ο πατέρας μου περνάει πάρα πολύ με μια σκηνή, δεν ξέρω αν ξέρετε την ταινία, την πολίτικη κουζίνα εκεί που έλεγε «Ποια είσαι εσύ?» Του χασάπι τώρα εγώ ποιος είμαι εγώ, απόφυτος της μεγάλης σχολής. Το Επίσης, όταν πρωτοήρθα εδώ στο σχολείο και είδα αυτό το εντυπωσιακό κτίριο, λέω είμαι πολύ τυχερός που θα σπουδάσω εδώ. Χαίρομαι πάρα πολύ όταν μπήκα, όταν είδα τις αίθουσες, όταν είδα όλη αυτή την ωραία ατμόσφαιρα, τρελάθηκα και όντως χαίρομαι πάρα πολύ. Και εμείς αισθανόμαστε το ίδιο, Σάβα. Φέτος γιορτάζουμε τα 570 χρόνια από την ίδρυση της σχολής μας. Ο Λυκιάκης μας είπε ότι θα κάνουμε πολλές εκδηλώσεις, θα έχουμε πολλές επισκέπτες από διάφορες χώρες, δηλαδή θα πραγματοποιηθούν πολλές δραστηριότητες. Πάρα πολύ ωραία. Μπορείς να θεωρήσεις τον εαυτό σου πολύ τυχερό που έχεις ξεκινήσει στη σχολή μας. Εδώ όλοι οι εκπαιδευτικοί είναι πολύ καλοί. Μας αγαπούν, τους αγαπάμε, είμαστε σαν μια οικογένεια. Εκτός από αυτό, είσαι και πιο τυχερός που είσαι δικιά μας τάξη. Καμία άλλη τάξη δεν είναι σαν και εμάς. Το σύνθημά μας είναι «Μοιαζόμαστε, μοιαζόμαστε, μοιαζόμαστε, μοιαζόμαστε». Πολύ που θα είμαι μαζί σας και θα σπουδάσω μαζί σας σε αυτό το όμορφο σχολείο. Παιδιά, μισό λεπτό. Ξεχάσαμε να πούμε κάτι πολύ σημαντικό για την τάξη μας. Εγώ δεν έχω καταλάβει τίποτα. Θα το καταλάβει όταν θα το γνωρίσεις. Ναι, και αυτό είναι συμμετητικός, αλλά δεν μας είπες, Σάβα, για το αγαπημένο σου μάθημα τι είναι. Ποια είναι τα χόμπι σου? Το αγαπημένο μου μάθημα είναι η γυμναστική. Τρελαίνομαι για τη γυμναστική. Επίσης, πάω βολιμπάω. Πάω aikido. Και κορίτσια, τα αγαπημένα μου και που τρελαίνομαι είναι το ποδόσφαιρο. Τι, αν θες το τελευταίο που είπες, να μην τον πεις στον άγγελο, διότι όταν παίζει ποδόσφαιρο, πολύ συλλέγει. Και νομίζω ότι είναι Λιονέλ Μέση. Αυτός δεν μπορεί να κάνει μία μέση της ανθρωπιάς. Κορίτσια, εγώ πάλι δεν έχω καταλάβει τίποτα. Καλά, δεν χάνεις τίποτα που δεν το ξέρεις. Άγγελος λέει, δίχως νερά, μέσα σου έχει διαβολάκια. Κορίτσια, εγώ όμως δεν έχω καταλάβει τίποτα. Παιδιά, τώρα έχουμε γυμναστική. Αν δεν είμαστε έτοιμοι, η κυρία Ελίσσα θα μας θυμώσει πάρα πολύ. Πού είναι αυτός ο άγγελος? Πού να είναι, σίγουρα σε κάποια γωνιά θα τρώει το χαρικό που μας έκλεψε. Σωστά λέει η Στέλλινα. Σίγουρα έτσι θα είναι, Στέλλινα. Α, σοπάστε. Να, έρχεται. Φως στα μάτια μας. Κολλήσανε! Ουφ! Η μάνα μου έπνε την αντιλική μου φόρμα μαζί με τα χαρίματα και... Ένα πανδέμιο! Αχ, και τα είχα κλέψει από την όγαμα μου. Δεν μοιραζόμαστε! Κοβάλε τα πάλι! Κοβάλε! Για δέστε εδώ! Ο ολόκληρος κροκόδιος έγινε μια μικρή σάβρα! Μισό λεπτό, κορίτσια, χρειαζόμαστε μοιραζόμαστε. Όπου, αν τα τέλει. Γεια σου! Καλώς ήρθες στην τάξη. Είμαι ο Άγγελος. Καλώς σε βρήκα, Άγγελε. Εγώ είμαι ο Σάββας Παναγιωτήρης, ήρθα από το Ιταλικό Κολέγιο και πριν λίγο για σένα μιλούσα με τα κορίτσια. Τι, για μένα, τι έδωσε.
με ρωτήσατε τα χόμπι, το μάθημα που αγαπάω και τους είπα ότι κάνω κάποια πράγματα και είπα ότι μου αρέσει πάρα πολύ το ποδόσφαιρο. Τι λες ρε! Δηλαδή εννοείς ότι παίζεις καλύτερο ποδόσφαιρο από μένα! Και βεβαίως παίζω καλύτερο ποδόσφαιρο από σένα. Τι λες ρε! Ντροπή σας! Είμαστε στην ίδια τάση! Έτσι να μου πεις, μισό λεπτό που είναι αυτό. Α, να το βρήκα. Εδώ είναι. Εδώ εδώ ρε. Αυτό δεν γίνεται άγγελε έτσι. Γίνεται έτσι. Ίδια τάση! Δεν με νοιάζει. Ντροπή σας είναι! Μονοπολίστε κάνοντας αγώνα ποδοσφαίρου. Όποιος πετάξει γκολ θα κερδίσει. Δέχεστε? Μέσα. Μέσα. Εντάξει. Κι εγώ. Πού είναι η μπάλα? Εντάξει η μπάλα. Αυτή που πληρώσαμε εμείς, δίνοντας περισσότερα χρήματα και εσείς τα λιγότερα. Μην νομίζεις, Άγγελο, το χωνέψαμε αυτό. Παιδιά, αυτή την υπόθεση μετά την πεινάμε. Τι είχαμε ξεπεράσει την υπόθεση. Άστα αυτά. Εσύ είσαι έτοιμος? Πανέτοιμος. Ωραία. Μισό λεπτό να δω. Ο αέρας ψάει από εδώ. Οπότε, εσύ εδώ. Εγώ εδώ. Αυτό είναι το τέρμα. Μα αυτό είναι μεγαλύτερο τέρμα. Δεν με νοιάζει. Εκεί είναι το τέρμα. Είσαι Ζαβολιάρη. Και εδώ θα βρούμε μια δημοκρατική λύση. Πείτε να δούμε, όποιος κερδίσει θα πάρει όποιο τέρμα θέλει. Τέρμα κορώνα. Γιου, και πότε θα κερδίσει ο Σάββας? Όταν το κέρμα στα πιο όρθιο. Παίξε τίμια! Εντάξει, κορώνα. Γράμμα. Ωραία, εγώ κέρδισα. Εγώ κέρδισα. Είσαι έτοιμος? Πάντα είμαι έτοιμος. Ωραία. Αυτό είναι καινούρια και υποστηρίζετε αυτόνα και εσείς αυτόνα υποστηρίζετε. Μην ξεχνάς ότι και εκείνος είναι συμμαθητής μας και είναι πιο δίκαιος από σένα. Σωστά λέει η Τότε θα δείτε, τότε θα δείτε. Θα κερδίσω. Χαίρε σας. Άντε, πάμε. Πάμε. Άγγελε. Έλα ρε Άγγελε, έλα. Έχω μάνα που με στήριξε να τους κάσει. Μοιαζόμαστε, Άγγελε. Τι μοιαζόμαστε, μην κάθεσαι. Κλείσε και έπεσε. Τόσο με αυτό. Ωραία, πάρε την μπαλά και συνέχισε. Καλά Άγγελε, αδείς. Εντάξει, Πάμε. είσαι έτοιμος? Ναι. Παίξε τίμια. Μα έκανες αβολιάρι. Κάνεις αβολιές. Όχι! Όταν παίζω ποδόσφαιρο, παπά μου κάνουμε! Μισό λεπτό αυτό! Πώς θα το μετάνιωσω, Το μετανιώσω. Διαπίστωσα ότι θα το μετανιώσω. Α, και πάλι! Δεν θα πάω κάτω! Εγώ είμαι ο Μέση της σχολής, ρε! Δώσ' μέση καλέ. Τώρα θα με περιπτώσεις. Τι φασαρία είναι αυτή! Οι φωνές σας ερχόταν μέχρι το γραφείο του κύριου Ζώτου. Ποιο το πρόβλημά σας και ζητάτε με τόση έντονη φωνή. Κυρία! Σοφάστε! Ποιος φταίει για αυτή τη φασαρία? Ποιος φταίει για αυτή τη φασαρία? Σάβα, παιδί μου, εσύ φταίς. Κυρία, εγώ δεν έκανα τίποτα. Ο Άγγελος. Ναι, παιδιά, σας πιστεύω. Σίγουρα ο Άγγελος θα φταίει. Ενώ για αυτή την τάξη, όλοι οι εκπαιδευτικοί λένε τα καλύτερα λόγια. Όλοι πιστεύουμε ότι είστε πολύ καλοί. Εκτός ένας βέβαια. Εγώ δεν το παίρνω πάνω από αυτό. Ξέρω και το σύνθημά σας μοιαζόμαστε, πειραζόμαστε. Μπράβο σας, παιδιά. Πάντα έτσι να είστε. Να αγαπάτε τον διπλανό σας και να μοιάζεστε γι' αυτό.
Μακάρι όλες οι τάξεις, όχι μόνο της σχολής μας, αλλά όλου του κόσμου να ήταν σαν και εσάς. Βέβαια, υπάρχουν και τα κακά παραδείγματα. Βέβαια, υπάρχουν και τα Το έχεις παρακάνει. Για αυτή την Πέμπτη θα καλέσεις τους γονείς σου. Α, μισό λεπτό. Ναι, κυρία, δεν γίνεται. Μισό λεπτό. Οι διακυβέρνοι κάνουν για τον κύριο Γιώργο. Κάντε δεν. Μισό λεπτό, να δω το μπλοκάκι μου. Σήμερα, η Δευτέρα, έρχονται για τον κύριο Κώστα Κυρατζόπουλο. Την Τρίτη έρχονται για την κυρία Ολυμπία Μπέτσα. Την Τετάρτη έρχονται για την κυρία Τεριά Κιίτ. Την Πέμπτη είπαμε για τον κύριο Γιώργο. Την Παρασκευή έρχονται για τον Θωμά Παναγιώτη Καπαρίτσα. Όπως βλέπετε οι γονείς μου είναι φουλ. Αλλά κάτι να κάνουμε για σας. Ό,τι για να μην σας κάνω την πρώτη. Σοπάστε! Καλά, καλά. Όταν δεν σας συμφέρει, μιλάτε δίκαια τα όνομα σας. Κάνετε! Όλους τους καταλαβαίνω, αλλά βάσκω τις ζωγραφίες. Γιατί κάνεις τους γονείς σου. Όπως τον ξέρω, είναι πολύ καλός και έρημος άνθρωπος. Τι τον έκανες και τον θύμωσες τόσο πολύ? Κυρία πόσες φορές σας το είπα! Δεν είναι τίγρης, είναι η γατούλα μας, η Τάκο! Αν δεν καταλαβαίνετε στις αποκαλλιτέχνες σαν και εμένα, αλλά όταν μία μέρα είναι ο διάσημος όπως τον Νταβίντσι, τον Πικάσο, να έρθετε να ξυπώσετε από την τάξη μας σε αυτόν τον τοίχο. Τότε να δείτε εσείς. Δεν θα σας χαιρετάω, ούτε θα σας πω καλύτερα. Στοπάστε πια, έχουμε καθυστερήσει πολύ. Πρέπει να ξεκινήσουμε μάθημα. Για προθέρμανση θα τρέξουμε 20 γύρους όλο τον κύκλο. Μετά θα ανεβοκατεβούμε 10 φορές όλα τα σκαλιά. Και αφού δεν μάθημα θα κάνουμε κάποιες σας. Μα κυρία, γιατί τρέχουμε τόσο πολύ? Ποιος μας κυνηγάει? Κοιτάξτε, τα άλογα τρέχουν πολύ γρήγορα, μα μόνο ζουν 27, περισσότερα 30 χρόνια. Ναι κυρία, η τσίτα, το λιοντάρι, που από τόσο τρέχουν πολύ, ζουν μόνο και μόνο 15 χρόνια, ενώ οι χελώνες ζουν 200 χρόνια κυρία. Ναι, ξεχνάτε ότι στα παλιά χρόνια χρησιμοποιούσαν για να πάνε από ένα προς άλλο. Αλεξανδρία, άλογα, σμουλάρια. Τώρα με την τεχνολογία μετρό, ελικόπτερο, αυτοκίνητα, Φεράρι. Τι σαχνομάρες είναι αυτές? Τι έχουν πει οι πρόγονοι μας? Νίξον ανωνύματα, μη μονανόψη. Βρε παιδί μου, τι σχέση έχει αυτό με το μάθημά μας? Αυτό έχει σχέση με τα θρησκευτικά. Αριστερά, δεξιά, αριστερά, κυρία, το ίδιο είναι. Κυρία, εσείς είπατε τι είπαν οι πρόγονοι μας. Δεν είπατε για τα θρησκευτικά ή για τη γυμναστική. Να μην ακούσω κανένα να μιλάει. Κυρία, να το πω εγώ. Ναι παιδί, μόλις. Νους υγιής, εν σώματι υγιή. Μπράβο παιδί, ορίστε. Ένας μάθημας. Είναι φανερό ότι στο μέλλον θα ασχοληθεί με το κλασική. Ίσως και μια μέρα. Αν γίνεις προπονητής ή γυμναστής και ίσως σε αυτό από το σχολείο, διότι το βλέπω ότι είναι το ταλέντο μέσα σου. Και εγώ το βλέπω, και εγώ το βλέπω. Σοπάστε, παίζει στη σειρά. Κόψτε τις φιγούρες, ήρθε η ώρα για βράση. Με το σπίτι πάμε, ξεκινάτε. 1, 2, 1,
κυρία, μπορείτε να μας αφήσετε 5 λεπτά νωρίτερα. Ο κύριος Γιώργος, μα όταν πάμε στο μάθημα, μας θυμώνει πάρα πολύ. Εντάξει, Ελισάβετ, παιδί μου, μην ανησυχείς. Αυτή την εβδομάδα σας έχω μια έκπτωση. Θα τρέξετε 100 μέτρα αγώνα δρόμου. Και όποιος έχει θα του δώσω ένα πακέτο χάρη. Βάστε, θα τρέξετε από εδώ μέχρι εδώ. Το καταλάβατε, ναι? Μπέστε σειρά. Το στήριγμά μου ξεκινάει. Εντάξει, κυρία, έστω και μία φορά θα είμαι ειλικρινής μαζί σας. Θα πω την αλήθεια. Μπράβο, λέγε, σε ακούμε. Εγώ κερδίσα! Εγώ κερδίσα! Παιδιά, και μια φορά θα πιστέψουμε τον Άγγελο. Το κάτω-κάτω, τι είναι το σύνθημά σας? Μοιαζόμαστε, μοιραζόμαστε. Μοιαζόμαστε, μοιραζόμαστε. Είμαι σίγουρη πως ο Άγγελος θα μοιραστεί τα χαρίμπου μαζί σας. Έτσι δεν είναι, Άγγελο? Σίγουρα, κυρία, σίγουρα! Εντάξει, πάρτε να αλλάξει. Θα το μάθουμε, παιδιά. Αδειό, κυρία. Κορίτσια, ελάτε. Αυτή τη φορά δεν θα το κάνω. Απλά θέλω μία από εσάς να έρθει μαζί μου. Και εγώ έρχομαι μαζί σου, Σάβα. Θα τον καλέσω, θα του πάρω κρυφά τα χαρικό, θα δώσω σε εσάς, ανοίγετε τρώτε, αλλά μην ξέχασετε το μερίδιο μου. Εντάξει. Άγγελε, μπορείς να έρθεις λίγο, σε παρακαλώ. Θέλω να σου αρνήσω, Άγγελε. Και βεβαίως, Να, τώρα που ήρθα σε αυτό το σχολείο και σε γνώρισα, λέω τι καλό παιδί είναι αυτός ο Άγγελος. Τι καλός ποδοσφαιριστής είναι αυτός ο Άγγελος. Δηλαδή λέω, είμαι πολύ τυχερός που θα είμαι μαζί σου σε αυτή την τάξη. Χαίρομαι πολύ, Άγγελο. Θα τα ξαναπούμε πάλι. τι λέει ο Ιταλός, στα καλά του είναι. Αλλά καλά, εντάξει. Πού να ξέρει τι παιχταράς, τι ποδοσφαιριστής, τι καλός που είμαι στη γυμναστική. Καλά, εντάξει, θα το μάθει. Όσο και να είναι καινούριος ακόμα. Αλλά, εντάξει, καλό παιδί φαίνεται να είναι, καλό παιδί. Αυτοί εξαφανίστηκαν. Μάλλον τρώτε κάτι. Δεν πειράζει, ας μην πάτε τα δικά μου τα χαρίμπο, Χαρίμπο, μα τα χαρίμπο μου, κάτσα